Ήρθαμε σε αυτό τον ιερό χώρο, ξεκινώντας από σήμερα, να κάνουμε αυτό που οφείλει ο κάθε ένας, ο οποίος θέλει να λέγεται Έλληνας, με όλη τη σημασία της λέξεως. Να αποδώσουμε τιμή και μνήμη, ιδιαίτερα στους θεούς μας. Γι' αυτό λοιπόν, επί 18 συνεχή χρόνια βρισκόμαστε σε αυτόν τον χώρο, έτσι και σήμερα. Θα ανοίξουμε αυτό το τετραήμερο των εκδηλώσεων και των τελετών με μια σημαντική τελετή, η οποία είναι ο καθαρμός του χώρου. Κλείτο μάκαρες θεοί, θνητών έξοχοι φίλοι, κρατεών του κόσμου στήριγμα. Κλείτε αθάνατη θεοί και χάρις πονδών, δότε βρωτής, πάσης παιδίης αρετήν, μεγίστην ευτυχίαν και περιπόφητον ευδαιμονίαν. Τους χαλκόκορωτους κουρίτες, τον προστάτη Κορύβαγκα, τον καθάρτιο Απόλλωνα, καλούμε την ιερή τούτη τελετή. Χαλκόκροτοι κουρίτες, ουράνοι, τόνοι και ινάλοι, πολύολδοι, πνοές κογόνες, ένδοξοι του κόσμου σωτήρες, εσείς που πρώτοι εφεστήσατε την ιερή τελετουργία εις τους θνητούς, εσείς που απομακρύνατε τους πυγμήνους από τη ζωή των ανθρώπων, αθάνατοι κουρίτες, αροί ατεύχε έχοντες, υγεία ανερχόμενοι βροντεροί, με φόβον γεννίζουν τα άγρια θηρία. Ω κουρίτες, έβοι, ψυχοτρόφοι, σωτήροι, σας καλώ ασπιδοφόροι, να προσέλθετε ευμενείς, φύλακες του τόπου των προμηθείων, φέρνοντας σε εμάς τους θνητούς ομόνοια, ευνομία και ειρήνη στην κοινή συμβίωσή μας. Ηρακλή! Ηρακλή! Θεονέ! Θεονέ! Επιμείνει! Επιμείνει! Ιάσιε και είδα! Ιάσιε και είδα! Ο Άρη κρατεότατε, σύ που παίζεις με τα άρματα και με τη χρυσή περικεφαλαία, ισχυρόκαρδε, που σώζεις τας πόλεις και είσαι οπλισμένος με χαλκό, σύ που έχεις ισχυρά χέρια, ακαταπώνητε, ισχυρέ, φρούριον του Ολύμπου, τύρανε των αντιθέτων, οδηγέ των δικαιοτάτων ανδρών, που έχεις το σκύπτρον της Ανδρείας και περιελύσεις τον κύκλο που λάβει ο σαν το πυρ. Ω μεγασθενή άνακτα, άκουσέ με. Στείλε την ασπίδα σου, ώστε να αποτραπούν οι κακές σκέψεις που εξουσιάζουν το νου μου. Ο πλοχαρή, άλκη με δαίμον, δώσ' μου ξύφη και δώρατα για να μπω στην παγεράν βοήν της μάχης και να νικήσω την ορμητική μανία του θυμού, ο οποίος με εξαιρεθίζει. Πολέμησε πλάι μου κι εγώ με ύμνους και σπονδές θα σε τιμώ. Αλλά εσύ, ω μακάριε, δώσ' μου θάρρος για να παραμένω σταθερός εις τους αυλαβείς θεσμούς της ειρήνης και να αποφεύγω τα απατηλά φάσματα, προϊόντα ανεξηγήτου ανάγκης. Νήσομαι, ουδέ λαθώμε, από όλωνα εκάτιε, από χρόνια πρώτερα, όσιο είναι έθιμο εσένα επικαλούμε. Αλεξίκα και Πεΐον, τηλεσκόπε, τύρανε κόσμου,
Μεγατοξευτά, εσύ που καθιέρωσες τους καθαρμούς, δίνοντας ο ίδιος το παράδειγμα, όταν μετά τον φόνο του Πίθωνος κατέφυγες στον Καρμάνορα, ώστε να υπηρετήσεις εσύ τον εαυτό σου, να εξηλαιωθείς. Χρησμοδότη, αλάθητε, εσύ που διαφεντεύεις τους αθάνατους θεούς και τους θνητούς στην ζωδότρα γη, σε σένα προσέρχομαι με αγνότητα. Δώσε μου ανδρεία και φώτισε αστραποβολώντας το νου μου, ώστε να διαλυθούν τα σκοτεινά ερέδη που μολύνουν τη ψυχή μου. Βοήθησε, Χρυσολύρη, Εκατηβόλε, Απόλλων, να αντισταθώ στον οριμαγδόν των απατηλών και δολίων φασμάτων. Δόξεψε την άγνοια και τα σκοτάδια που φέρνουν τη σύψη. Υπέιον, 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 καθάρσιε. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Ρένω με το πάγερο του κύμα. Του πολύβου θαλασσόνερου, καθαρίζοντας τον ιερό του το χώρο. Εκτάς, εκτάς, ως της αληθρός, εκτάς, εκτάς, ως της αληθρός, εκτάς, εκτάς, ως της αληθρός, εκτάς, εκτάς, ως της αληθρός.